Τον Αύγουστο του 1992, ένα 4χρονο κορίτσι βρέθηκε νεκρό στο σπίτι της οικογένειάς του στο Φρέμοντ της Καλιφόρνια. Το κορίτσι είχε ιστορικό άσθματος και αρχικά ο θάνατός του δεν οδήγησε σε κάποια ξεκάθαρη εξήγηση. Μερικούς μήνες αργότερα, η 14χρονη ετεροθαλής αδερφή του έφυγε από το σπίτι. Οι γονείς της έψαξαν το δωμάτιό της και βρήκαν κλειδωμένο ένα ημερολόγιο. Μέσα υπήρχε μία καταχώρηση που θα αλλάξει ολόκληρη την ιστορία. Σήμερα, στις σκοτεινές εξομολογήσεις, η εξομολόγηση θα είναι πραγματική. Είναι κάτι που πραγματικά συνέβη. Στις 18 Αυγούστου το 1992, η αστυνομία του Φρέμοντ στην Καλιφόρνια κλήθηκε στο σπίτι της οικογένειας Μουρ. Ο Μίκαελ και η Σάρι Μουρ είχαν βρει την 4χρονη κόρη τους, Μάλορι, νεκρή στο κρεβάτι της. Η Μάλορι είχε ιστορικό άσθματος. Οι γονείς της είπαν στους αστυνομικούς ότι το προηγούμενο βράδυ το παιδί είχε πάρει κανονικά την φαρμακευτική αγωγή και είχε χρησιμοποιήσει το ειδικό μηχάνημα που χρησιμοποιούσε για την αναπνοή του. Αρχικά, ο θάνατος δεν είχε ξεκάθαρη αιτία. Την επόμενη ημέρα έγινε η νεκροψία από τον ιατροδικαστή Paul W. Herman. Ο Herman κατέληξε ότι η Μάλορι είχε πεθάνει από τραυματική ασφυξία. Στην εξέταση εντοπίστηκαν μικρές αιμορραγίες στα αγγεία, οι οποίες σύμφωνα με τον ίδιο δεν τέριαζαν με θάνατο από κρίση άσθματος. Η αστυνομία άρχισε να εξετάζει το ενδεχόμενο ο θάνατος να μην ήταν φυσικός. Υπήρχε όμως ένα ακόμη πρόσωπο στην οικογένεια, η Τζοάννα, η 14χρονη κόρη της Σάρι από προηγούμενο γάμο. Η Τζοάννα ήταν μαθήτρια στο Washington High School του Φρέμοντ. Οι συμμαθήτριές της την περιέγραφαν αργότερα ως ένα κορίτσι που έκανε παρέα με φίλους, έκανε roller skating, έβγαζε βόλτες στον σκύλο της και περνούσε χρόνο στο New Park Mall. Σύμφωνα με την υπεράσπιση της, η Τζοάννα ήταν πολύ δεμένη με την μικρή Μάλορι. Η εισαγγελία θα παρουσίαζε αργότερα μια εντελώς διαφορετική εικόνα για την οικογένεια και τη ζωή της Τζοάννα. Θα υποστήριζε ότι το κορίτσι είχε μεγαλώσει μέσα σε ένα ιδιαίτερα προβληματικό οικογενειακό περιβάλλον και ότι είχε υποστεί κακοποίηση. Η υπεράσπιση δεν αρνήθηκε ότι η Τζοάννα αντιμετώπιζε σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα, υποστήριξε όμως ότι η σχέση της με τη Μάλορι ήταν ένας από τους ελάχιστους σταθερούς δεσμούς στη ζωή της. Τους επόμενους μήνες, η έρευνα για τον θάνατο της Μάλορι παρέμεινε ανοιχτή. Η αστυνομία γνώριζε ότι το παιδί είχε άσθμα, αλλά ο ιατροδικαστής επέμενε ότι τα ευρήματα της νεκροψίας δεν εξηγούνταν από μία απλή κρίση άσθματος. Αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe, ακολουθήστε το κανάλι μας για να μην χάνετε τα επόμενα. Στις 26 Δεκεμβρίου, περίπου 4 μήνες μετά τον θάνατο της Μάλορι, η Τζοάννα έφυγε από το σπίτι. Η Σάρι, η μητέρα της, άρχισε να ψάχνει το δωμάτιό της. Εκεί βρήκε ένα μικρό κλειδωμένο ημερολόγιο που είχε κάνει δώρο στην Τζοάννα για τα Χριστούγεννα.
Το άνοιξε και στην δεύτερη σελίδα είδε κάτι που έμοιαζε να δίνει επιτέλους μία απάντηση στο θάνατο της Μάλορι. Ήταν γραμμένο με το χέρι της Τζοάννα και έλεγε ότι είχε σκοτώσει την μικρή της αδερφή. Στην πρώτη λοιπόν σελίδα του ημερολογίου έγραφε ότι ήθελε να αρχίσει να λέει όλα όσα κρατούσε μέσα της. Στη συνέχεια έγραψε ότι είχε σκοτώσει τη μικρή της αδερφή. Περιέγραψε μάλιστα τον τρόπο με τον οποίο σύμφωνα με την καταχώρηση είχε σκοτώσει το 4χρονο κορίτσι και οι γονείς διάβασαν το κείμενο και επικοινώνησαν με την αστυνομία αμέσως. Μίλησαν επίσης με τον οικογενειακό τους πάστορα πριν δώσουν το ημερολόγιο στις αρχές. Η αστυνομία εντόπισε την 14χρονη στο σπίτι του αγοριού της. Αρχικά αρνήθηκε ότι είχε γράψει την καταχώρηση. Στη συνέχεια παραδέχτηκε ότι το ημερολόγιο ήταν δικό της και ότι εκείνη είχε γράψει το κείμενο. Υποστήριξε όμως ότι η ιστορία δεν ήταν αληθινή. Είπε στους αστυνομικούς ότι την είχε γράψει για να τραβήξει την προσοχή. Η υπόθεση είχε πάρει πλέον δύο εντελώς διαφορετικές εκδοχές. Η πρώτη ήταν αυτή που υπήρχε γραμμένη στο ημερολόγιο, ότι η 14χρονη είχε σκοτώσει την αδερφή της και είχε κρατήσει το μυστικό για μήνες, ενώ η δεύτερη ήταν αυτή που έδινε η ίδια, ότι είχε δηλαδή γράψει μια ιστορία που δεν είχε συμβεί. Η αστυνομία δεν θεώρησε την καταχώρηση απλώς μια φανταστική ιστορία. Η έρευνα για τον θάνατο της Μάλορι είχε ξεκινήσει ήδη από τις 18 Αυγούστου, όταν η μητέρα της την βρήκε νεκρή στο κρεβάτι της. Η νέα πληροφορία έδωσε στις αρχές ένα συγκεκριμένο πρόσωπο και κυρίως μια γραπτή περιγραφή του υποτιθέμενου εγκλήματος. Στις 30 Δεκεμβρίου η Τζοάννα οδηγήθηκε σε δικαστήριο ανηλίκων αντιμετωπίζοντας κατηγορία για φόνο. Δεν δήλωσε ένοχη ή αθωότητα, διατάχθηκε να παραμείνει σε κράτηση μέχρι την επόμενη εμφάνισή της στο δικαστήριο, ενώ η ίδια επέμενε ότι δεν είχε σκοτώσει την αδερφή της. Η οικογένειά της την υποστήριζε. Οι αρχές όμως είχαν πλέον στα χέρια τους ένα στοιχείο που έμοιαζε δύσκολο να αγνοηθεί. Μια χειρόγραφη καταχώρηση, την οποία ένα κορίτσι περιέγραφε τον φόνο της αδερφής του. Η υπόθεση δεν θα κρινόταν τελικά από το αν το ημερολόγιο έμοιαζε αληθινό. Θα κρινόταν από το αν μπορούσε να αποδειχθεί ότι ήταν αληθινό. Λίγους μήνες αργότερα, η Τζοάννα θα καθόταν στο ειδώλιο του κατηγορημένου και εκεί θα ξεκινούσε η πιο αμφιλεγόμενη φάση της υπόθεσης. Τον Μάιο του 1993 η υπόθεση έφτασε στο δικαστήριο. Η Τζοάννα ήταν πλέον 15 ετών, δικαζόταν ως ανήλικη ακόμα, χωρίς σώμα ενόρκων. Την υπόθεση ανέλαβε ο δικαστής Σάντρα Μαργκιούλης, αν το προφέρω σωστά. Για την εισαγγελία το ημερολόγιο ήταν το πιο βασικό στοιχείο της υπόθεσης. Η καταχώρηση περιέγραφε με λεπτομέρεια πως η Τζοάννα πήρε τη Μάλορι από το δωμάτιό της, την πήγε στο δικό της και της έκλεισε το στόμα μέχρι να σταματήσει να αναπνέει. Η υπεράσπιση υποστήριζε ότι αυτό δεν είχε συμβεί. Η θέση της ήταν ότι η Μάλορι πέθανε από σοβαρή κρίση άσθματος και ότι η Τζοάννα έγραψε την καταχώρηση επειδή ήθελε να δώσει στη μητέρα της μία εξήγηση για έναν θάνατο που κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει. Το δικαστήριο άκουσε και τις δύο πλευρές. Ο ιατροδικαστής Πολ Χέρμαν επέμεινε ότι η Μάλορι είχε πεθάνει από τραυματική ασφυξία και ότι τα ευρήματα της νεκροψίας
έδειχναν πως κάποιος είχε προκαλέσει τον θάνατό της. Η υπεράσπιση παρουσίασε άλλους ειδικούς οι οποίοι διαφώνησαν με αυτήν την οπτική. Υποστήριξαν ότι η Μάλορι είχε πεθάνει από κρίση άσθματος και ότι τα ευρήματα που είχε ερευνήσει ο Χέρμαν ως ενδείξεις ασφυξίας ή κακοποίησης δεν αποδείκνυαν κάτι τέτοιο. Στο δικαστήριο κατέθεσε και η ίδια η Τζοάννα. Αρνήθηκε ότι σκότωσε την αδερφή της και είπε ότι θυμόταν πως είχε γράψει κάτι στο ημερολόγιο, αλλά όχι τις λεπτομέρειες. Υποστήριξε ότι είχε γράψει την ιστορία σαν αντίδραση επειδή η μητέρα της τη ρωτούσε συνέχεια αν γνώριζε τι είχε συμβεί στη Μάλορι. Στις 11 Ιουνίου του 1993 ο δικαστής την έκρινε ένοχη για φόνο δεύτερου βαθμού. Η υπόθεση φαινόταν να είχε τελειώσει. Δεν είχε όμως. Λίγους μήνες αργότερα η οικογένεια ζήτησε από τον δικηγόρο Douglas Hongrad να εξετάσει ξανά την υπόθεση. Και τότε εμφανίστηκε ένα δεύτερο ημερολόγιο. Ήταν ένα παλιότερο ημερολόγιο της Τζοάννα, το οποίο κάλυπτε την περίοδο από το 1989 μέχρι τον Σεπτέμβρη του 1992. Σε μία καταχώρηση με ημερομηνία 23 Αυγούστου του 1992, μόλις 5 μέρες μετά τον θάνατο της Μάλορι, η Τζοάννα έγραφε ότι είχε ξυπνήσει, είχε πάει στο δωμάτιο της αδερφής της και είχε βρει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Έγραψε ότι η Μάλορι δεν κινούταν και ότι δεν ανέπνεε και έγραψε ότι πήγε να ξυπνήσει τη μητέρα της. Και περιέγραψε την κηδεία που ακολούθησε κιόλας. Στο τέλος της καταχώρησης είχε γράψει ότι ήθελε η Μάλορι να αναπαυθεί εν ειρήνη και ότι η οικογένειά της την αγαπούσε, ιδιαίτερα η αδερφή της. Για την υπεράσπιση, αυτή η καταχώρηση ήταν εξαιρετικά σημαντική. Η Τζοάννα είχε γράψει για το θάνατο της Μάλορι λίγες μέρες μετά το περιστατικό, πολύ πριν εμφανιστεί το ημερολόγιο με την υποτιθέμενη ομολογία που ήταν και δώρο Χριστουγέννων από τη μαμά της. Και σε αυτή την πρώτη καταχώρηση δεν περιέγραφε τον εαυτό της ως δολοφόνο. Περιέγραφε ένα κορίτσι που είχε βρει την αδερφή του νεκρή. Το ημερόλογιο αυτό δεν είχε παρουσιαστεί στην πρώτη δίκη. Το Νοέμβριο του 1993 ο δικαστής ακύρωσε την καταδίκη και διέταξε νέα δίκη, κρίνοντας ότι η υπεράσπιση είχε κάνει σοβαρά λάθη και δεν είχε παρουσιάσει κρίσιμα στοιχεία. Η υπόθεση οδηγήθηκε ξανά σε δίκη το 1994. Στο μεταξύ, εξέτασαν τα στοιχεία και κατέληξαν ότι η Μάλορι είχε πεθάνει από κρίση άσθματος. Αμφισβήτησαν επίσης τη σημασία των ευρημάτων που είχαν παρουσιαστεί στην πρώτη δίκη. Η νέα δίκη όμως δεν χρειάστηκε να ολοκληρωθεί. Στις 27 Απριλίου του 1994, μετά την ολοκλήρωση της υπόθεσης της εισαγγελίας, ο δικαστής James Cleaver απάλλαξε την Τζοάννα από την κατηγορία. Ήταν 16 ετών, μετά από σχεδόν 1,5 χρόνο, και ήταν ξανά ελεύθερη. Η ίδια είχε πει από την αρχή ότι δεν σκότωσε τη μικρή της αδερφή. Το πρώτο ημερολόγιο έλεγε το αντίθετο, το δεύτερο ημερολόγιο έλεγε κάτι διαφορετικό και τελικά το δικαστήριο έκρινε ότι όντως η Τζοάννα είχε ομολογήσει τον φόνο της αδερφής της καθαρά ως αντίδραση. Υπάρχει όμως μια τελευταία λεπτομέρεια που αξίζει να αναφέρουμε. Την εποχή της υπόθεσης, η Τζοάννα ήταν μόλις 14. Επειδή η υπόθεση αφορούσε ανήλικο, τα πραγματικά ονόματα της ίδιας, των γονιών της και της μικρής Μάλορι δεν είχαν δημοσιοποιηθεί από τα μέσα ενημέρωσης. Τα ονόματα που χρησιμοποιήσαμε στην αφήγηση προέρχονται από μεταγενέστερες δημοσιευμένες πηγές που κατέγραψαν την υπόθεση με ονοματεπώνυμα. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι 100% σίγουρο ότι τα ονοματεπώνυμα είναι αληθινά.
Η υπόθεση βέβαια είναι όντως πραγματική και όντως έχει συμβεί. Όταν διάβασα αυτή την ιστορία, με στιγμάτισε, με τρόμαξε. Παρότι δεν είναι η ίδια τρομακτική ιστορία με την ευρεία έννοια. Με τρόμαξε πώς μία έφηβη αντιδρά σε τέτοιου είδους πιεστικές καταστάσεις. Πώς εξέλαβε την ερώτηση της μάνας, τις πολλαπλές ερωτήσεις της μάνας, για το αν γνωρίζει κάτι για τον θάνατο της Μάλορι και πώς αντέδρασε γράφοντας αυτή την καταχώρηση στο ημερολόγιο της ψευδός από ό,τι αποδείχθηκε. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τις εύθραυστες ψυχές των παιδιών μας, από ό,τι φαίνεται. Μέχρι το επόμενο, να είστε πάντα καλά.